Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο Άννα Μαρία Cube. Σήμερα θα παίξουμε ένα βίντεο το καμπόκα. Αλλά μην βλέπετε που κολλάει. Μαμά, ο μπαμπάς ο Χρήστος τον φορούνι. Ξέρω αγάπη μου, είναι επειδή το μεσημέρι δεν κοιμήθηκε καθόλου και έπρεπε να κοιμηθεί. Δεν πειράζει, εγώ θα παίξω. Λα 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 λα. Γιατί? Πλήρω το καλετάκι. Ευχαριστώ αγάπη. Άντε παίξτε. Υπηρέτρια, παρακαλώ, σημάδεψε όλο αυτό το χάλι. Μάλιστα. Δεν πρέπει να είναι χάλι το σπίτι μας, αφού έχουμε υπηρέτρια, γιατί να είναι χάλι. Έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ είμαι μία από τις καλύτερες υπηρέτριες. Δεν θα σας πειράξω καθόλου. Θα κάνω ό,τι μου λέτε. Ναι, πάρα πολύ δίκιο. Ωραία, θα θέλετε κάτι άλλο? Όχι, ευχαριστώ. Εντάξει. Εμείς θα πάμε μια βόλτα. Θέλω να προσέξεις στο σπίτι. Μην μπουν κανένας κλέφτης. Μάλιστα. Ωραία. Πού θέλεις να πάμε? Θέλω να πάμε στο σινεμά. Εντάξει, θα πάμε στο σινεμά. Θα μπουμπερώσω και πάλι μαζί σου. Έλα, αφού θα πάρουμε πράγματα. Εντάξει, θα πεις και πες. Κουκουλιάστε, χίστε και παίξτε. Ωραία, εγώ θα πάρω και την πύρα μου. Όχι, έχουν ξεχάσει το κινητό τους. Α, τα χρήματα. Πώς θα πληρώσουμε χωρίς τα χρήματα? Θα πάρω και το κινητό του παιδί. Βασικά, το κινητό τους ξεχάσει. Θα τους δώσω και κάποια λεφτά. Θα τους δώσω το πορτοφόλι της. Δεν ξέρω αν είναι αυτό δικά τους, τέλος πάντων. Πήγαμε. Πανταργεί θα παίξω αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω πού να πάω.
πάρω πατατάκια. Εντάξει, γαμώ, εγώ θα πάρω και ένα ντόναλτ. Εντάξει, εγώ θα πάρω ένα popcorn. Ας κάτσουμε εδώ πέρα. Να κάτσουμε σε ένα τραπέζι. Εντάξει. Μαμά, ναι. Είναι η κυρία που είχε κλέψει και σε επισκεπτηριακή. Πού το κλέβεσαι, πού το κρέμω. Και είχε επίσης ειδήσεις. Οι ειδήσεις είναι ψέματα. Εντάξει, ωραία. Όχι, όχι. Γεια σας. Είμαι η Βασίλισσα. Όταν τελείωσες το... Τέλεια! Τέλεια! Ωραία. Τώρα... Εντάξει, τώρα πάμε. Τα λεπτά σας. Όχι, το έχω ξεχάσει. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ορίστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια. Θα ξανάρθουμε. Φύγαμε. Ωραία. Εντάξει. Πάμε σπίτι. Είναι ακόμη μεσημέρι. Δεν ξέρω, πάντα ξυπνάξτε. Έχω αργήσει τη δουλειά. Πρέπει να πάω. Σε κάτι φορά, δεν έχω γυμνήσει τα καλά μου, δεν έχω γυμνήσει τα καλά μου. Πρέπει να πάω να βάλω λίγο νερό στο πρόσωπό μου. Το φτιάξα. Ωραία. Ναι. Σπιτάκι μου. Κινητάκι μου, σε σπίτι μου λίγο. Αφήνω τα πράγματά σας στο σπίτι. Ναι. Ξέχασα.
λατρείς. Μπορείς να με βάψεις λίγο? Βεβαίως. Δεν βάφεται εκεί. Δεν ξέρω. Όντως να βάφεται εκεί. Οπότε θα βαφτώ εγώ για βιολογικό ακόμη και θα μου κάνω έτσι. Βαφτώ όχι. Λέω να πάμε. Εγώ δεν κρατάω για babysitting. Ωραία. Πάμε στο βίντεο. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω κάντε like, εγγραφή και μην χάνετε τις άλλες ιστορίες.